Drink. Πώς κοιμήθηκες? Μέτρια προσφαλά. Από το 1 μέχρι το 10, 6,5. 8,5. Wow! Πάρη, πώς κοιμήθηκες? Σαν βούλη. Γεια σας, είμαι η Εύα και είμαι Head of Content. Αυτό σημαίνει ότι ασχολούμαι με όλο το περιεχόμενο της συνάντησης να βγει καλό, να καταγράψουμε ό,τι συμβαίνει κάθε στιγμή 24/7 και να είναι ικανοποιημένος ο Head of Production επίσης. Και ανυπομονώ για αυτή τη συνάντηση να ανακαλύψουμε τη φύση της Σλοβενίας. Καλημέρα. Από τα Διεθνή Ύδατα. Είμαι ο Φώτης, Head of Moral σε αυτή την εκδρομή. Υπεύθυνος δηλαδή για το ηθικό της ομάδας. Και δηλαδή τι θα κάνεις για το ηθικό της ομάδας? Όταν είναι χαμηλά, Ναι. θα το ανεβάζω. Ναι. Και όταν είναι υψηλά, θα το ανεβάζω ακόμα περισσότερο. Υπάρχει κάτι για το οποίο ανυπομονείς περισσότερο σε αυτή την εκδρομή? Κοίταξε, νομίζω ότι περιμένω τη στιγμή που θα μπούμε μέσα στην συνάντηση. Νομίζω ότι θα είναι μια πολύ ωραία συνάντηση αυτή. Θα έχει κόσμο, θα έχει καλό καιρό. Είναι ωραίοι οι διοργανωτές. Οπότε νομίζω ότι αυτή τη στιγμή που θα μπούμε μέσα και θα έχουμε φτάσει πλέον εκεί, θα ηρεμήσουμε κιόλας λίγο από άποψη άγχους όσον αφορά τα κομμάτια των μηχανικών βλαβών που πιθανόν ή και όχι να συμβούν και θα χαλαρώσουμε πλήρως. Τέλεια. Πιστεύεις θα βρέχει στη Βενετία όταν φτάσουμε? Ναι, 100%. Είμαστε προετοιμασμένοι γι' αυτό? Μέχρι έναν βαθμό, ναι. Υπάρχει όμως σοβαρό ενδεχόμενο έως και 100% σίγουρο, δηλαδή ότι θα βάλουν λίγο νερό τα αυτοκίνητα από διάφορες έτσι τρυπούλες που μπορεί να έχουν. Άρα θα το φτιάξουμε και αυτό, θα βάλουμε κανένα νάιλον, κάτι θα κάνουμε, θα το καλύψουμε. Τι κάνουμε? Στεγανοποιούμε αυτή τη στιγμή. Κάνουμε insulation για να μην βραχούν από τις καταιγίδες που μας περιμένουν. Είμαστε στον Α14, Οτοστράντα, εξαιρετικό ιταλικό οδικό δίκτυο. Έχουμε πάρει κατεύθυνση προς Μπολόνια. Βγήκαμε πριν από μισή ώρα στο πλοίο στην Αγκώνα και έχουμε περίπου 5 ώρες διαδρομή, κάτι τέτοιο, για Βενετία. Θα φτάσουμε Βενετία με βροχή ή χωρίς? Χωρίς.
Στεγνή! Πες μας λίγο τι έγινε στο δρόμο, σε παρακαλώ. Εκεί που σταματήσαμε κάποια στιγμή στη Λέα. Τι έγινε? Από τι? Δεν έχω ακόμα μάθει. Λοιπόν, Έτοιμοι! πάμε να ξεφορτώσουμε, να αρχίσουμε να μην παθιάσει το βροχή. Ποια βροχή, η βροχή έφυγε τώρα, πάει. Για να δω. Where's my crew at? Να σας δω λίγο. Κάνουμε στροφή. Χαρούμενους. Στεγνούς. Wow. Τι δυνατοί που είστε όλοι. Μας τραβά βίντεο. Τυχώς πήγαμε γυμναστήριο το χειμώνα. Να αντέξουμε τα βάρη του ταξιδιού. Πιο μεγάλο είναι αυτό που σένα. Αλλά είμαστε στεγνοί. Πάρουμε το βαρκάκι Ναι. να μας πάει κοντά στο ξενοδοχείο που θα είναι. Από Βάθρα. Είναι από Βάθρα για το βαρκάκι. Είμαστε στο καράβι νούμερο 36 νομίζω, που έχουμε αλλάξει. Υπολογίζω με σύντομους υπολογισμούς, να έχουν περάσει γύρω στα 13 χρόνια από το που φτάσαμε εδώ. Αλλά σε λίγο φτάνουμε. Πώς είμαστε? Λέτε, εμένα μου αρέσει πάντως. Τι σου αρέσει? Ενώ παρά την ταλαιπωρία, τότε είμαστε με καραβάκι. Και βλέπουμε την από τη θάλασσα. Είναι ενδιαφέρον, βλέπεις τους κεραυνούς απέναντι και τις αστραπές. Έχει ενδιαφέρον όλο αυτό. Κωδικό. Περίμενε. Πες μου κωδικό γρήγορα. For the first door, 35-35. Είναι μόνο πατημένο. Πούλα πόρτα. Έχει και Το δεν gate τώρα άνοιξε. Μπαίνουμε μέσα στο βασιλικό ανάκτορα. The gates are open. Φτάσαμε. Τώρα να ξεφορτώσω. Καλά κάνει κρύο εδώ. Έλα, δεις εδώ πέρα. Πού έχουμε έρθει ρε μαλάκι, Τι να φέρω. Ακούμε Ακάζα ντι Ρένε. Μια προδοσία από τον μισό Ιταλό, μισό Έλληνα Πάρη. Προχωράμε προς το Κύρια Χόλς, Ξενώνας, ανακοινησιακό πορτρέτο, είναι τα παιδιά, αυτό είναι το παιδικό δωμάτιο εδώ που βλέπετε. Βλέπετε, είναι 4-5 κουτσούβελα εκεί πέρα όλα μαζί με τη μαμά. Και συνεχίζουμε στο δωμάτιο των ενηλίκων, όπου πλέον εδώ είναι ένα custom ταβάνι από τον Μικελάντζελο τον ίδιο. Είχε έρθει σε αυτό το σπίτι και είχε ζωγραφίσει το 1733. Και έξω, για το πρωινό εσπρεσάκι που αναφέραμε πριν, δουλεύει στην εντέλεια. Μπορείτε να βγείτε και να δείτε τη θέα στο κανάλι. Δεν είναι το μεγάλο, αλλά είναι ένα από τα πιο έτσι συνοικιακά, ήσυχα καναλάκια. Φονταμέντα τε Μπάνκο Σαλβιάλτη είναι εδώ η γειτονιά μας. Καλημέρα. Ιάσονας, Head of Productions
έχω συντονίσει λίγο τον εξοπλισμό που κρατάει ο Head of Content. Είμαστε πρώτη μέρα λοιπόν μιας επιτυχούς αρχής αφετηρίας του ταξιδιού μας, Βενετία, και ξεκινάμε δυναμικά να ανακαλύψουμε αυτή την όμορφη πόλη και να συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Τι ακριβώς κάνει ο Head of Production? Ο Head of Production είναι υπεύθυνος στο να έχει τον εξοπλισμό έτοιμο και μόνιμα σε διαθεσιμότητα για να μπορούμε να παράξουμε εκπληκτικό content. Άρα έχουμε φέρει drones, έχουμε φέρει action cameras, έχουμε φέρει gimbals, έχουμε φέρει φωτογραφικές μηχανές, έχουμε φέρει μικρόφωνα, έχουμε φέρει ήχο, φως. Αυτά. Και γιατί ανυπομονείς περισσότερο σε αυτό το ταξίδι? Ανυπομονώ περισσότερο να φύγουμε από τη συνάντηση την παγκόσμια. Γιατί θα σημαίνει ότι έχουμε φτάσει επιτυχώς, έχουμε περάσει καλά και συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Ποιος πιστεύεις ότι έχει πάρει πιο σοβαρά το ρόλο του από όλους? Σίγουρα η Εύα, κυρίως γιατί δεν έχει άλλη επιλογή, πρέπει να τραβάει content. Και μετά υπάρχει η Γενοβέφα με τον Πάρη, νομίζω εκεί κοντράρονται αναλόγως στο πόσα snacks θα βρεθούν στον δρόμο μας. Δηλαδή εκεί μπορεί να την περάσει ο Πάρης, αλλά so far ναι, η Γενοβέφα. Οι υπόλοιποι είμαστε λίγο ακόμα δεφορμέ. Είμαστε εδώ λοιπόν, οι άλλοι προσπαθούν να βρουν πού θα είναι η πρώτη στάση για την ημέρα μας. Τώρα εδώ κυκλοφορώ εγώ στην Βενετία με ένα χνουδωτό πραγματάκι στο χέρι, του μιλάω. Ποιος ξέρει αν θα μας το φερμάρουνε κι αυτό. Αλλά προχωράμε με καλή διάθεση. Να δούμε τι μας επιφυλάσσει η μέρα. Οπωσδήποτε να φάμε ένα με τυραμισού. Δηλαδή αυτά δεν τα χάνεις τα δύο. Τα είδες, τα κανόλι. Αυτό θα είναι τραγανό. Αυτό είναι τραγανό. Είναι τραγανό, είναι deep fry. Και είναι, μέσα είναι παγωτό, όχι, είναι κρέμα. Κρέμα βάζουν, ό,τι θέλουν βάζουν. Λοιπόν, το βραδάκι θα έχει κανόλι, έτσι. Πρέπει ένα να φάμε. Έλα. Κάτι έχεις μπερδέψει? Έχω ζεσταθεί με το φλέσο. Έχει πάρει φωτιά ο κόμικ. Language. Κορίτσια, πώς το λένε, My Style Rocks. My Style Rocks, για να πάω στην εκκλησία του Αγίου Μάρκου. Τι έχετε? Για να πάω στην εκκλησία. Σε ποια εκκλησία? Λέει του Αγίου Μάρκου. Μεγάλη χάρη που να είναι. Ναι, πες μας. Ναι. Πουκάμισο. Πρέπει να έχεις καλύψει ώμο. Ωραία. Ακόμα και με τσίχλα. Πρέπει να τον έχεις καλύψει όμως. Και βάζεις ένα ωραίο μπουφανάκι. Σεξι εδώ ακόμα. Και κλείνεις το φερμουάρ στο πλάι. Μην το κλείνεις μπροστά. Τρέμπανα. Στο πλάι. Και να ανεβάζεις. Και ίσα ίσα αφήνεις μια τρυπούλα. Για... Ξέρεις. Και εδώ. Αν δεν έχεις ένα φερμουάρ. Φοράς. Αλλά φουστέ. Δεν μπορεί τα κορίτσια.
Αυτή είναι μια άλλη. Μπορεί να ανοίγω τα πόδια, δεν είναι τόσο. Τι έχεις κάνει εδώ για πες μας? Έχω φορέσει το μπλουζάκι του φτεράκι, θα το φορέσει. Ναι. Και για να μην δέχουν τα μανίκια δεξιά-αριστερά και βιαστεί, τα έχω δέσει. Υπέροχο. Και αν θέλεις να το δεις και πίσω, ανάλογα τι σύστημα. Πολύ ωραία, ευχαριστώ. Γεια σας, καλησπέρα. Βρισκόμαστε στην πλατεία του Αγίου Μάρκου. Δεν είναι πλημμυρισμένη ακόμα. Ναι, ωραία. Δίνω τις πληροφορίες. Το group ακούει το group. 3 επιλογές. 3. Η πρώτη είναι να πάρουμε το boat bus, να πάμε μέχρι Μουράνο. Μετά έχει ταξί. Μπορούμε να πάρουμε ταξί όπου το παίρνουμε ό,τι ώρα θέλουμε. Και είναι περίπου 10 ευρώ το άτομο. Και μετά είναι και κρουαζιέρα, 30 ευρώ το άτομο. Σε πάει σε διάφορα σημεία, 4,5 ώρες. Καραβάκι και πάμε στο Μουράνο, στο νησάκι, όπου είναι φημισμένο για τα γυαλικά του. Κάτι γυαλιά κάνουν εκεί. Tour εδώ που μας έδειξε ο κύριος ο τεχνίτης πώς φτιάχνουν τα γυάλινα έργα τέχνης εδώ στο Μουράνο. Αυτό το έκανε μέσα σε 2 λεπτά. Από εκεί είναι όλο το εργαστήριο που φτιάχνουν τα γυάλινα είδη. Τι είναι αυτό, Πάρη? Πατάτα. Και κοτομπουκιά είναι το άλλο. Πού τα βρήκες? Εδώ πίσω. Αυτό έχει 1,5 ευρώ. Αυτό έχει 2. Είμαστε στη Βενετία. Η πόλη αυτή είναι χτισμένη πάνω σε μικρά νησάκια σε μια λιμνοθάλασσα στην Αδριατική θάλασσα. Πόσα είναι αυτά τα νησάκια πάνω στα οποία είναι χτισμένη η Βενετία? Θα πω 98. Είναι πάνω από 100, αλλά κοντά στο 100. Πόσες γέφυρες υπάρχουν στη Βενετία? Θα πω 262. Γέφυρες. Ναι. Έχει 400 γέφυρες. Για δρόμους η Βενετία έχει κανάλια. Έχει ένα περίπλοκο δίκτυο καναλιών. Το μεγάλο κανάλι είναι το μεγαλύτερο κανάλι που υπάρχει στη Βενετία, κάτι σαν κεντρική λεωφόρος το λέγαμε. Πόσα κανάλια υπάρχουν στη Βενετία? Θα πω ότι είναι 632. Έχουμε 400 γέφυρες. Είναι 210. Έχουμε περίπου 170 κανάλια. Από πόσα ξεχωριστά κομμάτια αποτελείται μία γόνδολα? Θα πω 12. 280. Settle down, hell is having some cloud in my head. What you waiting for? Something physical. I can do this by myself. Without you, there ain't no place for me to hide. Without you, there's no way I can sleep tonight. But I do for a little bit of peace and quiet. Without you.
Ωραίο. Παιδιά, μπορεί να βλέπετε ένα μικρό μπολάκι, αλλά είναι θαυματουργό. Είναι πολύ καλό. Τι πήρες? Πήρα ραγού με ταλιατέλε και μπυρόνι. Ωραία την μπύρα.